Εύχομαι η χώρα να μπει σε βούρκο. Εύχομαι σε κάθε σπίτι να υπάρχει χρέος. Η χώρα σε νέο μνημόνιο, την πιο εφιαλτική θέση θα μπορούσε να υπάρξει. Χρόνια πολλά, ατιμόρυτα. Χρόνια πολλά, ολέθριο για τον τόπο. Εμείς προτείνουμε μειώσεις σε συντάξεις, μειώσεις σε επιδόματα, μειώσεις ατιμόρυτα. Κοροϊδία είναι. Εναντίον του λαού. Κοροϊδία είναι. Σε σύγκρουση με τους ανθρώπους. Τον πάτησε που κι αν πά. Σαμαράς που κι αν πά, που κι αν πά. Σαμαράς. Τον πάτησε που κι αν πά. Σαμαράς που κι αν πά, που κι αν πά. Σαμαράς. Κοροϊδία είναι. Πολιτικών εκβιασμών. Και πορεία χωρίς ίχνος αλήθειας. Εμείς αυτό προτείνουμε κόντρα στον λαό. Εμείς αυτό προτείνουμε στην πράξη. Και όχι στη θεωρία. Σαμαράς. Κοροϊδία είναι. Καπρίτσιο. Και θα σας πω κι άλλα. Σαμαράς. Ας ψηφίσουν λοιπόν όλοι, ώστε να τους βάλουμε σε βούρκο. Σαμαράς. Σε μια καινούρια περιπέτεια. Μεταρρυθμίσεις που περικλείουν θανάσιμους κινδύνους. Εμείς αυτό προτείνουμε κόντρα στον λαό. Μεταρρυθμίσεις. Καπρίτσιο. Κοροϊδία είναι. Όλα αυτά. Λαϊκισμός, ελάσσια, αβεβαιότητα, ανόητα ανταηλίκια, με βολεύουν. Μειώσεις σε συντάξεις, σύστημα πολιτικής εξαπάτησης, με βολεύουν. Εμείς τα κάναμε. Με τις θυσίες του ελληνικού λαού, δεν ξέρω αν είμαστε καλά μας. Εμείς τα κάναμε. Με βολεύουν. Εμείς. Αξιοπρέπεια σημαίνει να μην χρειάζεσαι βουλευτές σε όλο το κομμάτι. Δεξιά, αριστερά. Αξιοπρέπεια σημαίνει να μην χρειάζεσαι το κράτος. Συνειδητά, ποτέ. Εμείς προτείνουμε τρομοκρατία. Ρωτάω, είναι αυτό δημοκρατία? Αλλά δεν είναι η ώρα να τα πούμε τώρα όλα αυτά. Σαμαράς. Κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά και καλή χρονιά από μας.